ώστε να το πονέσει. Σε μία κρίση έρωτος η άσπλαχνη μητέρα, θέλω να δώσει μάθημα στον άπιστο πατέρα, σφάζει τα δύο της παιδιά λόγω ζηλοφθονίας, προβαίνουν στην διάπραξη φρικτής δολοφονίας. Θέλει μεγάλη μαεστρία για να μετατρέψει κάποιος μια τραγική ηρωίδα όπως είναι η Μύδια του Ευρυπίδη σε κάτι άλλο. Μια ηρωίδα που βγάζει και γέλιο, βγάζει και δάκρυ και νομίζω ότι θέλει και ιδιαίτερη μαεστρία κάποιος να υπηρετεί το θέατρο με τέτοια θέρμια αγάπη και λυσαλέα αιμονή όπως η Λίδα Πρωτοψάλτη και ο Θανάσης Παπαγεωργίου. Βρίσκομαι για ακόμα μια φορά και χαίρομαι τόσο πολύ στο θέατρο ΣΤΟΑ. Είναι και λίγο σαν το σπίτι μου. Έχω παιδικές μνήμες, εφηβικές, φυσικά πάρα πολλές από την ενήλικη ζωή μου. Γεια σας. Χαίρετε. Πώς είναι να επιλέγετε ξανά Μπόστ, Μύδια, μετά το 1993 που πρώτο ανέβηκε? Ουσιαστικά μιλάμε δηλαδή για 20 χρόνια. 21 χρόνια. Ναι. Ξανά με αυτό το στοίχημα. Ποιανού ιδέα ήταν, Λίδα? Ο Θανάσης. Ο Θανάσης. Πάντα αυτός ο Θανάσης. Αυτός ο Θανάσης. Αλλά ξέρει ότι πετάμε τη σκούφια μας για Μπόστ και έτσι... Είχε και την απάντηση. Χαρά μεγάλη είναι, χαρά και διασκέδαση. Χαιρόμαστε όταν παίζουμε Μπόστ. Θανάση μου, γιατί δεν ξανά αυτή η επιθυμία? Δεν πάβει να είναι επίκαιρος ο Μπόστ. Ακόμα και η Φαύστα που γράφτηκε το 61-62. Επίκαιρη ήταν πριν από 3 χρόνια που την ανεβάσαμε. Ο κόσμος γελούσε και μας έλεγε, όπως μας λέει και τώρα στη Μύδια, αν έχω βάλει χέρι στο κείμενο. Τόσο πολλοί δεν πιστεύουν ότι αυτά τα έγραψε πριν από 21 χρόνια. Και όμως ό,τι γράφει, είναι, ακόμα και για τις καταλήψεις, ας πούμε, στα σχολεία, λέει αυτό το βάλατε εσείς τώρα. Δεν το βάλαμε, το έχει βάλει, γιατί πάντα γινόντουσαν καταλήψεις. Κάνουμε. Και πάντα ήταν και μπροστά. Είναι αυτό που έχει μια δυνατή πένα, έτσι, που αντέχει στο χρόνο. Βέβαια. Η ματιά του ήταν προφητική του Μπόστ. Εσείς πάντως πώς ξαναμπαίνετε, δηλαδή μέσα σε ένα τέτοιο περιραίον περιβάλλον, κοινωνικοπολιτικά, οριμότεροι από ποτέ, έχοντας δοκιμαστεί ξανά και ξανά σε σεζόν, σε δύσκολες θεατρικές περιόδους. Μιλήστε μου λίγο για την προετοιμασία. Το έργο είναι εδώ, περιμένει όλους εσάς που θέλετε να το ξαναδείτε ή να το ανακαλύψετε, γιατί απευθυνόμαστε και σε νεότερες γενιές θεατρόφιλων. Αυτή τη φορά αναγκαστήκαμε να κόψουμε μερικά πράγματα. Δηλαδή? Είναι πράγματα που δεν λέγονται πια, γιατί αφορούν ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή. Σχόλια, ας πούμε, και σάτυρες, για αυτούς δεν μπορείς να τα βάλεις πια. Έτσι δεν προσθέσαμε, κόψαμε. Δεν μπορεί να μου καταλογίσει κανείς ότι έχω βάλει χέρι στο κείμενο με την έννοια ότι έχω γράψει, γιατί έχω δει παραστάσεις του Μπόστ που έχει μπει τόσο πολύ χέρι, έχουν γραφτεί τόσα πολλά κείμενα καινούρια από τους σκηνοθέτες, τους σκηνογράφους, τους βοηθούς, που εκεί λες είναι ντροπή, είναι ιεροσήλεια. Δεν αντιγράφεται ο Μπόστ, δεν συμπληρώνεται. Δεν μπορείς να τον μιμηθείς. Πολύ μεγάλες πένες προσπαθήσανε να μας κάνουν έστω μια αφιέρωση κάπου σε μποστική διάλεκτο ή στο μποστικό 15 σύλλαβο κτλ. Δεν είναι, γιατί έχει γίνει μια παρεξήγηση. Δεν καθόταν και έγραφε τυχαία ό,τι έγραφε. Η διάβαση πεζών και άλλων πεζών κειμένων, ας πούμε, που παίζει με τις διαβάσεις και με το διάβασμα, αυτά δεν γράφονται εύκολα απλώς από έναν εύστροφο άνθρωπο. Μην ξεγελιόμαστε. Νομίζω ότι ήταν πολύ βαθιά η σκέψη του και αυτή η φοβερή γνώση της ελληνικής γλώσσας που είχε, αυτή τη γλώσσα που ο ίδιος την έχει καταστρέψει στα έργα του επίτηδες, είναι ανεπανάληπτη νομίζω. Το τελευταίο τον καιρό αλλάξαν τα πράγματα και αμφότερα τα δύο παιδιά δεν παίρνουν τα γράμματα. Χωλένουν στα μαθήματα και στην γεωμετρία, στην ιστορία, φυσική και τη γεωγραφία. Μία απλή ερώτηση έθεσαν στο σχολείο και απάντηση δεν έδωσε κανείς από τους δύο. Τι ακριβώς ρωτήσατε και δεν σας απαντήσαν και βγάλατε συμπέρασμα αδιάβαστο πως ήσαν? Πού το Σικάγον βρίσκεται και η Νέα Ορλεάνη. Και αντί να πούν Αμερική, είπανε και Ιλάν. Μα πού να ξέρετε τα παιδιά μας πόλης της Ινδίας? Έπρεπε να ρωτήσετε για πόλεις Ολλανδίας. Όπως Μιλάνο, Μόναχο, Μαδρίτη και τη Ρώμη. Αφού αυτή η Ήπειρος δεν βρέθηκε ακόμη. Τώρα σε σχέση με αυτό που ανέφερε στον 15 σύλλαβο, Λίδα, αυτό σας δεσμεύει, δίνει από μόνο του έναν ρυθμό στην παράσταση? Δεσμεύει, ο Θανάσης είχε βέβαια και την σκηνοθετική επιμέλεια του έργου. Σας βάζει ένα ρυθμό, είναι πιο εύκολο ή τελικά δυσκολεύει?
Η πρώτη εντύπωση, η πρώτη ματιά σου, η πρώτη προσέγγιση με τον Μπόστ είναι δύσκολη πάρα πολύ. Και εξαιτίας του 15 σύλλαβου που λες. Αλλά σιγά σιγά και παίζοντας το κείμενο, μπαίνοντας μέσα στην κατάσταση αυτή, αυτό γίνεται πια, πώς να σου πω, ο δεύτερος εαυτός σου είναι, πώς να σου πω. Δεν με πειράζει καθόλου που τα λέω σε 15 σύλλαβο. Άρα είναι σαν να μην υπάρχει. Όχι, είναι ο τρόπος που μιλάω. Είναι ο τρόπος που μιλάει η Μύδια. Αναζητώντας κάποιες πληροφορίες για το έργο, βρήκα σημειωμένα κάποια λόγια του Μπόστ και λέει το εξής, ότι ο ίδιος, έτσι, ότι πρόκειται για ένα έργο που επικρίνει τους επικριτάς, προβληματίζει τους κριτάς και ελευθερώνει τους θεατές. Από τον απόϊχο που έχετε, από τους θεατές που έρχονται, επιτυγχάνεται αυτό το τρίπ, Λίδα μου? Ναι, αναμφισβήτητα. Το ελευθερώνει τους θεατές Βέβαια. αλλάζει τη διάθεση. Μια κυρία μου είπε προχθές, ήρθα πολύ κάτω, μου λέει, και βγαίνω και φεύγω αλλιώς. Πετώντας. Αλλιώς, ναι, πετώντας. Άλλη κατάσταση πια. Η ομορφιά του Μπόστ ήταν ότι, και η δυσκολία του, ήταν ότι αστειευότανε σοβαρά. Δεν αστειευότανε επιφανειακά. Δεν έκανε ούτε λογοπαίγνια, ούτε τίποτα. Αλλά πετύχαινε το στόχο του κάθε φορά. Είναι αυτό δηλαδή που ήθελε, πάντοτε το έλεγε, ότι θέλω να χαμογελούν ή να γελούν οι θεατές και όχι να χαχανίζουν, έτσι. Ναι, ναι. Και έριξε, λέει, το ιωβόλο βέλος του. Αυτό είναι καταπληκτικό. Είναι μια, στην κριτική του ο Γεωργουσόπουλος τότε, όταν πρωτοανέβηκε η Μύδια, έγραψε αυτό. Για μια ακόμα φορά ο Μπόστ έριξε το ιωβόλο βέλος του. Νομίζω ότι τα λέει όλα αυτό. Θανάση. Νομίζω ότι το έχω πει, αλλά με θεωρούν λίγο γραφικό που τα λέω αυτά. Πιστεύω ότι με τον Μπόστ πρέπει να ασχοληθούν γλωσσολόγοι. Πρέπει να ασχοληθούν σοβαρά. Γιατί επιμένω ότι είναι πολύ σοβαρά τα λεκτικά παιχνίδια που κάνει. Δεν τα κάνει για πλάκα. Δυο στίχους απαγγείλανε από την τραγωδία και ολόκληρο το ανάφτερο γέμισε μελωδία. Το θέμα τώρα πες. Το θέμα με ενδιαφέρει. Μοιάζει με αυτό που γράφεται ή κάπου διαφέρει? Το θέμα είναι τραγικό. Πρόκειται για γυναίκα που από 8-10 παιδιά τα σφάζει και τα 10. Παρό τα 10 είναι πολλά. Βάλτε τη δυο μας φάση. Και ολόκληρο το έργο σας τότε δεν είναι εντάξει. Όπως λέω εγώ, σφάχτε τώρα τα δύο και θα χαρείτε 3 μόνο στο Ηρώδου το ονείο. Μια φίλη μου με 2 παιδιά που τα εξεφορτώθη, δεν ξέρετε τι ήρεμη και ευτυχισμένη τώρα. Όταν το 1993 ανεβάσατε την Μύδια του Μπόστ, σας είχε περάσει από το μυαλό ότι αρκετά χρόνια μετά, αν όχι 20, ξέρω εγώ 10, κάποια στιγμή θα ξανασυναντιόσασταν με αυτό το έργο, θα δημιουργούνταν μια ανάγκη εσωτερική δική σας, δεν ξέρω, μια ιδέα από το περιβάλλον να ξανανεβεί στη ΣΤΟΑ αυτό? Πίστευα πάρα πολύ και πιστεύω πάρα πολύ στην παράσταση που έχουμε στήσει. Παρόλο που έχει παιχθεί ενδιάμεσα από τότε αρκετές φορές με επώνυμους, με μεγάλα σχήματα, με πανάκριβες παραγωγές. Και πολλοί ίσως μου λέγανε μην το κάνεις, έχει πρόπερση, αντιπρόπερση, ξέρω αυτά. Δεν το φοβήθηκα καθόλου. Η παράστασή μας είναι τελείως διαφορετική. Αυτές οι παραστάσεις μπορεί να ήταν καλές, κακές ή μέτρες, δεν έχει σημασία, δεν ήταν μποστικές. Και αυτή είναι η διαφορά. Τώρα, τι κάνει μια παράσταση μποστική, θέλουμε πολλές εκπομπές για να τα πούμε. Πάντως, αυτό πιστεύω για την παράσταση τη δική μας και γι' αυτό δεν τη φοβάμαι και γι' αυτό και βγήκα και αληθινός. Με επιβεβαίωσε αυτή μου η επιλογή, γιατί ο κόσμος την ξαναβλέπει σαν να είναι για πρώτη φορά ανεβασμένη. Θα μου επιτρέψεις όμως να επιμείνω. Ναι. Τι κάνει μια παράσταση μποστική? Αγαπάς τον Μπόστ βασικά. Ευθυγραμμίζεσαι με το χιούμορ του. Καταλαβαίνεις τι κρύβει πίσω από τα λόγια του. Καταλαβαίνεις την πονηριά του, το ματάκι εκείνο το μισόκλειστο που ήταν, που κάτι υπονοούσε. Καταλαβαίνεις τι θέλει να πει. Ο Μπόστ είναι παιδί, είναι αθώος. Και νομίζω ότι η μποστική παράσταση είναι καταρχήν αθώα.
Καταρχήν αθώα, είναι παιδιάστικη. Παιδί ήταν ο Μένης. Όταν δεν γίνεται αυτό, όταν χάνει την αθωότητά της η παράσταση, πάβει να είναι μποστική. Αυτές οι παραστάσεις που λέω εγώ που γίνανε τα καλοκαίρια κυρίως, δεν ήταν αθώες. Είχανε πρόθεση. Ο Μπος δεν είχε καμία πρόθεση και αν είχε δεν την έλεγε ποτέ του. Την έγραφε, την υπονοούσε και ονόνοή του. Εξαιρετικός ήταν. Αξέχαστος. Και είναι αυτά τα κενά που δεν συμπληρώνονται, δηλαδή είναι δυσαναπλήρωτα, έτσι, και καταργείται αυτό που δυσαναντικατάστατο. Μεγάλη προσωπικότης. Γι' αυτό και ήταν πολύ απλός. Ήταν πανέξυπνος άνθρωπος, βαθύς γνώστης των πάντων, γιατί τον ενδιέφερε, τα πάντα τον ενδιέφερε, και φυσικά ο τόπος αυτός για τον οποίο πόνεσε πάρα πολύ. Πονούσε πάρα πολύ για αυτόν τον τόπο. Αυτός ήταν πραγματικός πατριώτης για μένα, ο Μπος. Δεν φώναζε, δεν τζίριζε, δεν έλεγε διάφορα, όχι. Αλλά αυτά που έλεγε ήταν κέρια. Χτυπούσε το στόχο του κάθε φορά. Εξάσκησέ τα παιδιά και στα γερμανικά, διότι συντόμως θα έχουμε στρατά ευρωπαϊκά. Μου είπε μάντης της αυλής ένας σπουδαίος άνδρας και το σύμφωνο σε αυτό και η γνώμη της Κασάνδρας. Θα προσληφθούν διερμηνείς από πολλούς πολίτες και θα ζητούνται ξεναγίδια τας αρχαιοτήτας. Εδώ είναι ο Παρθενών. Ιδού και το Οδείο. Ιδού και το Ηρώδιον, χώρος των τραγωδίων. Και εδώ είναι το μέγαρον που συναυλίες κάνει. Το δίπλα δεν γνωρίζουμε όμως τι παριστάνει. Έρχεται στο μυαλό μου ο δικός σας στόχος. Τι είναι αυτό που σας ξαναβάζει στο γρανάζι για την επόμενη παράσταση, το επόμενο όνειρο? Η πίστη που έχουμε. Η πίστη. Δεν κλονίζεται, ρε παιδί μου. Σήμερα δεν πιστεύει κανένας σε τίποτα. Εμείς και ο Θανάσης και εγώ και οι συνεργάτες μας όλοι έχουμε μια πίστη, έχουμε μια ιδεολογία αν θέλεις, όχι πολιτική και τέτοια. Έχουμε μια καλλιτεχνική ιδεολογία, την οποία υπηρετούμε από καταβολής κόσμου, από τότε που ξεκινήσαμε. Λοιπόν, αυτό είναι, τίποτα άλλο. Χωρίς πίστη δεν γίνεται τίποτα. Χωρίς πάθος δηλαδή δεν γίνεται τίποτα. Και όταν κλονίζεται η πίστη και το πάθος, ή δεν κλονίζεται, ή δεν κλονίζονται, αν είναι αληθινά? Εξωτερικοί παράγοντες μας κλονίζουν και μην κρυβόμαστε. Περνάμε πολύ δύσκολες εποχές αυτή τη στιγμή στη ΣΤΟΑ. Η ΣΤΟΑ μπορεί να μείνει άλλα 5, 6, 8 χρόνια όσο αντέχουμε βιολογικά. Μπορεί να είναι η τελευταία εκπομπή που κάνουμε μαζί εδώ μέσα. Έλα καλέ, σταμάτα. Όχι, δεν θέλω να το ακούω αυτό. Ούτε εγώ θέλω να το λέω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όμως τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είμαι σίγουρη. Όχι μόνο για τη ΣΤΟΑ. Για όλες τις ΣΤΟΕΣ που υπάρχουν, όσες έχουν απομείνει και λειτουργούν στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και θα γίνουν ακόμα πιο δύσκολα. Δεν έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει, νομίζω. Και πέρσι το ίδιο λέγαμε. Ναι. Φέτος το λέμε με πιο πολλές υπογραμμίσεις όμως. Και το εννοώ αυτό που λέω, ότι είναι πολύ δύσκολα σε βαθμό που να μην ξέρεις τι θα είναι αύριο. Και πώς λοιπόν δεν κλονίζεται? Αυτό έρχεται και συμπληρώνει και μάλλον υπογραμμίζει το ερώτημά μου, ότι πώς οι εξωτερικοί παράγοντες δεν φτάνουν μέχρι το μεδούλι της πίστης σας και της αγάπης σας. Πώς αυτό δεν το διαταράσει? Πώς το προφυλάσσετε? Είναι η δική σας σχέση? Είναι ότι είστε μέσα εδώ σε έναν κόσμο και τον έχετε δημιουργήσει και αυτός από μόνος του λειτουργεί σαν προστατευτικό τείχος και δεν πτωείστε? Είστε λίγο τρελοί, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Το μότο που γράφουμε πίσω από το πρόγραμμα και το έχεις στα χέρια σου λέει ότι για μας το θέατρο είναι τρόπος ζωής. Λοιπόν, αυτό είναι η πίστη μας. Αυτό μας κρατάει στα πόδια μας και μας κρατάει όρθιους και παλεύουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Και αν φύγουμε από εδώ, θα κάνουμε θέατρο στο πεζοδρόμιο. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε θέατρο. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, ούτε μπορούμε να μην κάνουμε θέατρο. Έτσι, κάτι δεν θα γίνεται μέσα μας. Μετά από αυτό, άμα το κάνεις αυτό είναι μια αυτοκτονία, είναι μια πνευματική αυτοκτονία. Απλούστατα. Τώρα με χαλάρωσες, γιατί μόλις μου μπορεί να μην ξανακάνουμε εκπομπή, άρα δεν είναι η τελευταία μας, έτσι κι αλλιώς. Γιατί θα σας βρω όπου κι αν είστε, καταλαβαίνεις. Δεν έχω πρόβλημα. Και εγώ μετακινούμαι, είμαι ευκίνητος άνθρωπος. Δεν το συζητώ.
Να μου είστε καλά. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Media Boss, Θέατρο Στοά. Πόσα χρόνια, παιδιά, γιατί τα μετράμε κάθε χρόνο, βάζουμε και ένα κεράκι. 44ος είναι αυτός. Έλα. Άρα στα 45 οπωσδήποτε είναι πιο στρογγυλό. Κανονικά πρέπει να κάνουμε 50 και να το κλείσουμε έτσι. 50 και να μην το κλείσουμε. Α, και να συνεχίσουμε. Καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.